Νικητής Καψούρος Μάριος Πανελίδης. Κοκολέκης Νικόλος Πανιόνιος Ασμιζόνη. Παμοκόπουλου Κυριάκος Εθνικός Κόλλος. Πώς σου φάνηκε η προδιοργάνωση? Να ετοιμάζονται. Ιλλανδικός Ηλίας Πανιόνιος. Ζαραφωνίδης Κυρίδων Ηρακλής Ευθιονίδων. Θα δουλέψουμε στην προπόνηση, θα κάνουμε πλάκες στην προπόνηση. Θα δουλέψουμε σιγά και θα ρίξουμε άλλο αγώνα από την πόλη κάτω, έτσι. Ναι, όχι. Δεν ξέρεις να κάνουμε προπόνηση στην πλακή. Αρχίζει να βρω αυτιά. Κοίτα μου λίγο. Δημητράκη, πήγαμε πολύ καλύτερα από πέρσι. Άλλα. Το πρώτο που θέλει να